Ο Ολυμπιακός στο στήθος, στην καρδιά, στο κύπελο, στο χορτάρι, παντού στην πόλη. Τώρα και σε γεύση, σε μια ξεχωριστή γιορτή που έθεσε υπό την αιγίδα του ο Δήμος Πειραιά για να προσφέρει δροσιά και ενθουσιασμό στον Ουρανίσκο για τα 100 χρόνια του Ολυμπιακού. Θεσπίζεται, για πρώτη φορά δημιουργήθηκε αυτή η ημέρα βιοτεχνικού παγωτού. Είναι μια συνεργασία, θα συνδεθεί με τα 100 χρόνια της ομάδας του Ολυμπιακού που είναι η εορταστική χρονιά φέτος και άρα θα υπάρχει και παγωτό στα χρώματα και με το σήμα του Ολυμπιακού και στηρίζει και την εκδήλωση ο Μεγάλος Σύλλογος της πόλης μας. Είναι μια πραγματικά ιδιαίτερη συνεργασία, πρωτότυπη και θέλω να πιστεύω θα τη χαρούμε όλοι ώστε να γίνει και αυτή να θερμοθετήσουμε και κάθε χρόνο να έχουμε μια μέρα που θα γιορτάζουμε την ημέρα του παγωτού στον Πειραιά. Θεσμοθετείται η πρώτη πανελλήνια ημέρα βιοτεχνικού παγωτού. Είναι τιμή για τον Πειραιά. Κάνουμε και την επαιτειακή γεύση παγωτό Ολυμπιακός, λόγω του ότι ναι μεν κλείνει τα 100 χρόνια Ολυμπιακός στον Πειραιά, παράλληλα όμως έχουμε και τα 100 χρόνια του βιοτεχνικού επιμελητηρίου Πειραιά. Ο πρόεδρος του Ολυμπιακού ήταν θετικός σε αυτό το εγχείρημα και ο Δήμος Πειραιά, ο οποίος το αγκάλιασε πραγματικά μαζί με τον Ολυμπιακό αυτό. Ο Γιάννης ο Μόραλης, τον οποίο τον ευχαριστούμε από αυτό το βήμα. Η εκδήλωση στις 6 το απόγευμα την 5η 12 Ιουνίου στην πλατεία Κοραή προβλέπει 3 τόνους παγωτού που θα προσφέρουν δωρεάν στους Πειραιώτες οι ζαχαροπλάστες βανίλια, σοκολάτα αλλά κυρίως γεύση Ολυμπιακός. Το παγωτό του Ολυμπιακού είναι επαιτειακό, είναι παγωτό μασκαρπόνε με βαριαγκάτο φράουλα και έχει ντεκόρ με red velvet cake. Ριγέ. Ριγέ πάντα. Πάντα και τα σήματα του Ολυμπιακού. Συγκεκριμένο παγωτό θα το φτιάξουν 2 επιχειρήσεις, το οποίο θα τα ντεκοράρει μόνο η μία. Ο στόχος είναι ο κόσμος να γιορτάσει βουτώντας την απόλαυση και τη δροσιά του παγωτού που οι ζαχαροπλάστες εξακολουθούν να φτιάχνουν σπιτικά, με φροντίδα όχι μόνο στη γεύση αλλά και τα αγνά υγιεινότερα υλικά. Η πρώτη πανελλήνια ημέρα βιοτεχνικού παγωτού συνδιοργανώνεται έτσι από το Δήμο Πειραιά, το Σωματείο Ζαχαροπλαστών Αθήνας, Πειραιά και Προαστίων, την Ομοσπονδία Επαγγελματιών Ζαχαροπλαστών Ελλάδος, το Βιοτεχνικό και Επαγγελματικό Επιμελητήριο Πειραιά και την ΠΑΕ Ολυμπιακός. Μια ημέρα βιοτεχνικού παγωτού, δηλαδή παγωτό που κατασκευάζουν στα εργαστήριά μας, στα ζαχαροπλαστεία και μπορεί να φάει ο κόσμος, το οποίο δεν έχει καμία σχέση με το παγωτό που πουλιέται στα περίπτερα και στα σούπερ μάρκετ. Με πρώτες ύλες πολύ ανώτερης ποιότητας, πάντα φρέσκο γάλα και μόνο φρέσκο. Το παγωτό το πουλάμε φρέσκο, οπότε δεν έχει μέσα συντηρητικά. Έχει πολύ λιγότερα λιπαρά από ότι έχει το βιομηχανικό παγωτό. Είναι πολύ πιο γευστικό και θα το βρείτε μόνο σε καταστήματα. Την ποιότητα και το ξεχωριστό. Ο καθένας ζαχαροπλάστης βάζει πάντα το προσωπικό του στοιχείο στο παγωτό όταν το φτιάχνει. Έχει τη δική του συνταγή, έχει τα δικά του λιπαρά στο ακριβώς, έχει τα δικά του στοιχεία. Ένα παγωτό από μια πραγματική παραγωγή αγνής προσπάθειας, επιχειρηματικής, αλλά και αγνό για την υγεία, διότι σίγουρα και τα λιπαρά του είναι διαφορετικά και το ίδιο το προϊόν έχει πιο υγιεινή προσέγγιση με άλλα προϊόντα. Πρέπει λοιπόν να το στηρίξουμε, να είμαστε εκεί και ο Δήμος Πειραιά και τα επιμελητήρια και φυσικά και ο Ολυμπιακός. Οι 3 αυτοί φορείς κλείνουν 100 χρόνια, ο Πειραιάς είναι αιώνιος και συνεχίζουμε όλοι μαζί.